Γεια σας, είμαι η Ιωάννα Τίμου και σήμερα θα σας δείξουμε τη τσάντα στην οποία έφερε η μαμά μου από τη Γερμανία, η οποία βρίσκεται ακόμα εκεί πέρα. Ένα λεπτό. Αυτή εδώ είναι η τσάντα απ' έξω και θα σας δείξω και τα πράγματα από μέσα. Έχει έξι τέτοια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αυτό το πραγματάκι από εδώ μέσα βάζουμε το κινητό και τα ακουστικά και τα βγάζουμε από εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι έτσι κάτι ωραίες θήκες. Ξέχασα να σας πω ότι είναι και εδώ πέρα το πουλό. Είναι και εδώ πέρα αυτό. Εδώ είναι το εσωτερικό και εδώ. Και αυτά είχα να πω για σήμερα. Γι' αυτό